Πάμε να συνδεθούμε με την Ιωάννα Μάνδρου, παιδιά, να την καλημερίσουμε για να περάσουμε και στο άλλο θέμα, να το σχολιάσουμε, το θέμα που έχει συγκλονίσει τους πάντες. Καλημέρα, Ιωάννα. Καλημέρα, Ιωάννα. Έχουμε περάσει άλλο ρεπερτόριο τώρα, αλλά να θα γυρίσουμε σε αυτό το βαρύ θέμα που μας σόκαρε όλους χθες. Πρώτα απ' όλα, βέβαια, τους συγγενείς και τους επιζήσαντες από αυτή την τραγωδία και μετά όλη την Ελλάδα, νομίζω. Δηλαδή, αν δεις και σήμερα και τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων σε αυτό το θέμα αναφέρονται και όλες οι συζητήσεις που έγιναν χθες, Ιωάννα μου, έγιναν σίγουρα με αρνητικό πρόσημο για αυτή την απόφαση. Πώς φτάσαμε λοιπόν εδώ? Κοίτα, να ξεκινήσουμε από το τελευταίο. Είναι μια απόφαση η οποία σοκάρει. Σοκάρει για δύο λόγους. Όχι μόνο τους συγγενείς. Οι συγγενείς έπαθαν ευνηδιασμό τεράστιο. Δεν το πίστευαν οι άνθρωποι. Έμειναν άφωνοι, εμβρότητοι. Αλλά όλοι οι υπόλοιποι, η κοινωνία. Για αυτή την εθνικού τύπου τραγωδία, 5 χρόνια μετατρέψιμη σε 38.000 για τον καθένα, δεν θέλει και πολλά λόγια να καταλάβει κανείς ότι αυτή η απόφαση προκαλεί σοκ. Πώς φτάσαμε εδώ? Τι φταίει, τι έφταξε? Θα ξεκινήσω εγώ από την αρχή. Έφταξε καταρχήν η δικαιοσύνη. Το λέω εθαρσώς. Γιατί οργάνωσε με τέτοιο τρόπο την έρευνα αυτής της υπόθεσης που εφτάσαμε 6 χρόνια μετά να εκδοθεί πρώτη απόφαση. Μάλιστα. Υπήρξαν τεράστια λάθη στους ανακριτικούς χειρισμούς. Αυτά τα λάθη οδήγησαν και σε καθυστέρηση. Δεν ξέρω και αν η δικογραφία, δεν έχω υπόψη τη δικογραφία στο σύνολό της, οργανώθηκε σωστά, γιατί ένα δικαστήριο δεν έρχεται να κρίνει στον αέρα. Έρχεται να κρίνει απάνω σε στοιχεία που βασίζονται στη δικογραφία. Σωστά. Ευτυχώς οι εισαγγελικές αρχές που ενεπλάκησαν σε αυτή τη μακρά ιστορία των 6 ετών κρατήσανε λίγο το φρένο και δεν πήγανε σε καταστάσεις άλλες, δηλαδή να αποδοθεί κακούργημα στους κατηγορούμενους, που δεν θα μπορούσε να σταθεί με τίποτα στο δικαστήριο και θα φτάναμε χθες στην πλήρη ατιμωρησία. Πήγε στο ποιμένιο. Ερχόμαστε τώρα στη δίκη. 19 μήνες δίκη. Ή φτάσαμε στην απόφαση. Ο νόμος με τον οποίο δίκασε το δικαστήριο έχει ταβάνι ποινών τα 5 χρόνια. Μάλιστα. Αυτός ήταν ο νόμος, με αυτόν δίκασε το δικαστήριο. Αυτός, Ιωάννα, είναι ο νόμος του 19 του ΣΥΡΙΖΑ, τις τελευταίες, οι τελευταίες ποινικοί κώδικες που πέρασε ο ΣΥΡΙΖΑ το 19. Είναι η νομοθεσία του 19, γιατί η τραγωδία έγινε το 18. Το λέω γιατί το είπε η κυβέρνηση ως αρνητικό. Γιατί λέει αυτό ήταν το ελαφρύτερο ποινικό, η ελαφρύτερη νομοθεσία και επομένως ο κατηγορούμενος έχει, όπως είναι γνωστό, και ήταν δεσμευμένη δικαίωμα να κάνει αυτό. Εντάξει, η δικαιοσύνη δηλαδή ήταν δεσμευμένη, λοιπόν, ήταν καθυλωμένη από αυτό το πλαίσιο. Δηλαδή δεν μπορούσε να ξεφύγει από αυτό. Ένα πολιτικό παιχνίδι πάνω στα θύματα παίζεται ακόμα, έτσι. Κάτσε να ακούσουμε. Γιατί το είπε και η κυβέρνηση αυτό. Το ακούω και δεν το ακούω. Το ακούς και δεν το ακούς. Μας ακούει και ο κόσμος. Μάλιστα. Αυτό είναι ένα πολιτικό επιχείρημα. Το ρωτάω γιατί το χρησιμοποίησε ως επιχείρημα η κυβέρνηση χθες. Λέγοντας ότι με το δικό μας πλαίσιο θα ήταν πιο αυστηρή ενδεχομένως η ποινή. Δεν ξέρω αν θα ήταν. Ναι, αν ήταν με τους μεταγενέστερους νόμους θα ήταν αλλιώς τα πράγματα. Μάλιστα. Αλλά θα πάμε με τον νόμο που δίκασε το δικαστήριο. Ναι. Θα ξεκαθαρίσουμε ότι τα δικαστήρια δικάζουν με βάση τους νόμους. Δεν τα βγάζουν από την κεφάλα τους τις ποινές. Ότι αυτό πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος. Έχει ταβάνι. Ο νόμος έχει κάποιο πλαίσιο. Εδώ τώρα πάω εγώ στο παραπάνω θέμα. Σε αυτό το πλαίσιο το δικαστήριο μπορούσε να κάνει κάτι δικαιότερο? Μπορούσε. Τι λες εσύ? Η γνώμη μου είναι ότι μπορούσε. Ναι, γιατί... αλλά από την αρχή, Ιωάννα μου, και σε ρωτάω επικαλούμενος και την εμπειρία σου και τις γνώσεις σου. Από την αρχή χαρακτηρίστηκε πλημέλημα όμως. Έτσι δεν είναι? Μόνο πλημέλημα θα μπορούσε να χαρακτηριστεί. Μάλιστα. Αυτά από τα περί κακουργήματος. Ναι, αλλά από χθες η Μάνδρου είναι θυμωμένη από χθες. Κάτσε το πει, πάμε στους θυμούς. Κάτσε να το πει αυτό, Ιωάννα. Γιατί πλημέλημα και όχι κακούργημα? Το κακούργημα δεν είναι εύκολο να σταθεί ο ενδεχόμενος δόλος σε αυτού του τύπου της τραγωδίας. Γιατί ο ενδεχόμενος δόλος προϋποθέτει, με δύο λόγια θα το πω, να αποδειχθεί στο δικαστήριο ότι οι άνθρωποι αυτοί είχαν δόλο να προκληθούν αυτές οι 104 ανθρωποκτονίες
και οι 32 εγκαυματίες. Ακριβώς. Ο δόλος είναι μια υποκειμενική κατάσταση που ωραία, δεν χρειάζεται πολύ. Και με πλημέλημα όμως πας φυλακή, ότι Ιωάννα. Δεν μπορεί να σταθεί. Ωραία. Με πλημέλημα πας φυλακή ή όχι. Πώς. Με πλημέλημα λέω πας φυλακή ή όχι. Πώς δεν πας. Πας. Αυτό λέμε. Πας. Ναι. Μπράβο. Πας. Μια χαρά πας. Ωραία. Γιατί δεν πήγαν. Γιατί δεν πάνε όμως. Αυτό να εξηγήσεις. Γιατί δεν πάνε. Ναι. Για να μην κάνουμε νομική ανάλυση, διότι εγώ δεν είμαι ποτέ της περιπτωσιολογίας οπαδός. Τρεις το λάδι, τρεις το ξύδι. Αν το δικαστήριο χειριζόταν, αυτά δεν τα λέω εγώ, έχω ρωτήσει καμιά πενταριά από τα χθες, δικαστές και εισαγγελείς. Αν το δικαστήριο οδηγεί το σε άλλη προσέγγιση της ποινής, δηλαδή τι είπε το δικαστήριο. Για να φτάσουμε στα 5 χρόνια ξεκινάει από μια ποινή βάσης που λέει για κάθε θύμα, για κάθε νεκρό, πόσα χρόνια. Το δικαστήριο αυτό είπε 2. Μάλιστα. Θα μπορούσε να πει 4. Μάλιστα. Αν έλεγε 4, μετατροπή της ποινής δεν υπήρχε σε χρήμα. Θα μου πεις, μπορούσε να το φτάσει στα άκρα και να πει μέσα. Πολλοί λένε ναι. Εγώ θα σας πω ότι αν δεν ήταν για μέσα, δεν είναι να κάνεις και την ποινή 38.000. Το εξαγοράσιμο πώς προέκυψε. Γιατί προέκυψε από χθες ο Έλληνας πολίτης και κυρίως οι εγκαυματίες και οι συγγενείς ξέρουν ότι οι ζωές των ανθρώπων που χάθηκαν, των παιδιών που κάηκαν ζωντανά, κοστολογήθηκαν, τιμολογήθηκαν από την έδρα του δικαστηρίου με 38.000 και πάει σπίτι σου, κύριε. Αυτό είναι το μήνυμα που έχει περάσει από χθες. Θέλει να πει κάτι και ο Άρης και να απαντήσει μετά, Ιωάννα. Όχι, όχι, όχι. Ας πει, Ιωάννα, μετά. Εγώ θα κάνω ένα σχόλιο. Έλα, Ιωάννα, έλα, Ιωάννα. Συμφωνώ με τον Άκη απόλυτα. Αυτό το μήνυμα δόθηκε και αυτό είναι ένα πάρα πολύ κακό μήνυμα για την κοινωνία και για τους ανθρώπους αυτούς, τους καμένους και τους καροπαμένους. Αλλά αυτό η τιμολόγηση, όπως την είπες, είναι αποτέλεσμα της εφαρμογής του νόμου με τον τρόπο που αποφάσισε το δικαστήριο να μην εξαντλήσει. Προσέξτε την προσέγγιση. Να μην εξαντλήσει τις αυστηρότερες εκδοχές που του παρήχει ο νόμος. Έξω από τον νόμο δεν μπορεί να πάει. Έχω αλλά μια ερώτηση για την Ιωάννα και μετά θα να κάνω και εγώ ένα σχόλιο. Μικρές ευκαιρίες. Κάνε ένα σχόλιο, να κάνει μια ερώτηση.